Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα. Τι κάνετε? Η Μαρινέλη σήμερα ξυπνήσε με διάθεση και έχει και τρομερή διάθεση για να κάνει vlog. Και επειδή είναι σήμερα μια γεμάτη μέρα, θα πάω και σε ένα event αργότερα γιατί θα δω πάρα πολλούς YouTubers και vloggers και θα τις γνωρίσω από κοντά και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί είναι κάποιες που δεν τις έχω δει και θέλω να τις δω από κοντά. Και θέλω λίγο πριν ξεκινήσω να σας δείχνω κάποια πλάνα από το μακιγιάζ μου, γιατί θέλω να μου κάνετε παρέα. Θέλω να σας δείξω κάτι. Τώρα θα με περάσετε για τρελή, το ξέρω, είμαι σίγουρη γι' αυτό που θα δείτε. Αλλά κορίτσια, θέλω τη βοήθειά σας. Δεν ξέρω αν θυμάστε, τα κορίτσια της γενιάς μου σίγουρα θα θυμάστε τα καρδουλίνια. Το καρδουλίνι μαμ, δεν ξέρω αν το θυμάστε. Θέλω ένα τέτοιο. Θέλω ένα καρδουλίνι μαμ επιγόντως. Είναι αυτό εδώ το αρκουδάκι. Θέλω ένα τέτοιο. Δεν μπορώ να θυμηθώ να βρω βασικά πώς το λένε στα αγγλικά για να μπορέσω να ψάξω στο eBay. Και όποια ξέρει πληροφορίες, είτε που μπορώ να βρω είτε οτιδήποτε, παρακαλώ πείτε μου. Ναι, έρχομαι. Ψηλά, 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 ψηλά. Παρτουσίνια, παρτουσινάκια μικρina. Γεια σας κορίτσια. Να με υποτίθεται ότι θα ήμουν στην ώρα μου να φτάσω στο Γυάλινο Μουσικό Θέατρο, το οποίο είναι και μακριά. Έφυγα 11, τώρα 11 είναι η ώρα, αλλά την ώρα που βγήκα από το σπίτι κοίταξα μέσα στο γραμματοκιβώτιο και συνειδητοποίησα ότι έχει έρθει από χθες μια ειδοποίηση. Και δυστυχώς τώρα πρέπει να πάω στο courier γρήγορα, να πάρω ένα πακέτο που περιμένω από τη Vaseline και να φύγω να πάω κάτω στο Γυάλινο Μουσικό Θέατρο. Και θα σας κάνω και unboxing αν θέλετε, να δούμε μαζί τι έχει μέσα το κουτάκι από τη Vaseline. Οπότε σας αφήνω πουλάκια μου και θα τα πούμε αργότερα. Γεια σας, κοιτάξτε ποια είναι εδώ. Είμαι με τη Στελίνα, την όμορφη, την κοπέλα από την Κρήτη. Και περιμένουμε εδώ τώρα για να ξεκινήσει το event. Να δούμε τι μας περιμένει. Είμαστε οι δυο μας προς το παρόν. Και όχι ένας άλλος. Και βλέπουμε. Τι θα μάθουμε. Μάλλον. Θα δείξει. Κάτι τέτοιο. Επιτέλους σπίτι. Δεν το πιστεύω ότι ξάπλωσα, πραγματικά δεν το πιστεύω. Εξαντλήθηκα και όχι γιατί ήταν στη Συγκρούκα, το χαμηλά, το Γυάλινο Μουσικό Θέατρο και ήταν μακρύ, εντάξει, δεν πήγαμε τα πόδια, με το αυτοκίνητο πήγα. Απλά ήταν κουραστικό γιατί είχε τόσο πολλή κίνηση και στο πήγαινε και στο έλα, που έκανα το διπλάσιο χρόνο για να φτάσω. Η αλήθεια είναι πως έφτασα αρκετά νωρίτερα από την ώρα μου. Μπόρεσα και πήρα τα πραγματάκια της Vaseline πολύ εύκολα και πολύ γρήγορα. Τα έχω εδώ, ακριβώς πίσω μου. Η αλήθεια είναι ότι έκλεψα και άνοιξε γιατί πραγματικά δεν κρατιόμουν. Λέω τώρα το πήρα, μέχρι να πάω κάτω να ξανανεύω δεν θα κρατηθείς Μαρινέλη, είναι το μόνο σίγουρο. Οπότε θα το ανοίξουμε τώρα παρέα. Και πάμε να το ανοίξουμε, να σας το δείξω. Κοιτάξτε, είναι ένα κανονικό βαλιτσάκι. Ανοίγει από εδώ. Και ανοίγοντας το μέσα βρίσκεις κατευθείαν το πιο αγαπημένο μου προϊόν που νομίζω πως δεν υπάρχει, δεν λείπει από κανένα σπίτι αυτό. Είναι το Petroleum Jelly από τη Vaseline, κοιτάξτε τι όμορφο που είναι. Και τραβώντας εδώ, από κάτω εντάξει έχει κάποια χαρτάκια και από κάτω έχει και τα 4 σπρέι από τη Vaseline. Πάμε λίγο να σας μιλήσω τώρα για τα προϊόντα της Vaseline. Σίγουρα όσοι με παρακολουθείτε περίπου ένα χρόνο θα ξέρετε ότι εγώ αυτό το πράσινο πέρσι το καλοκαίρι είχα πάθει εθισμό με αυτό την κρέμα σώματος. Ήθελα να σας πω ότι αυτά τα σπρέι έχουν φτιαχτεί για εμάς τις σύγχρονες γυναίκες που έχουμε ένα πάρα πολύ απαιτητικό πρόγραμμα που ξυπνάμε το πρωί στις 7 η ώρα και γυρνάμε σπίτι μας στις 9-9.30 ώρα το βράδυ, διότι δουλεύουμε, έχουμε πανεπιστήμια, κάποιες από εσάς έχετε και παιδιά και τρέχετε να πάτε σε φροντιστήρια, σε αθλητικές δραστηριότητες και όλα αυτά. Και είναι κάτι πολύ πρακτικό, διότι εμείς πλέον στις μέρες μας δεν έχουμε την πολυτέλεια να καθίσουμε να περιποιηθούμε το σώμα μας πάρα πολλές ώρες. Θέλουμε κάτι γρήγορο, να το πάρουμε, να το βάλουμε και να φύγουμε από το σπίτι. Και όντως αυτό κάνουν αυτά εδώ τα σπρέι και σας το είχα πει και πέρσι τον Ιούλιο στο βίντεο που είχα κάνει. Είναι ένα σπρέι που το παίρνεις, ψεκάζεις, απλώνεις, τελείωσες. Είναι πραγματικότητα διότι απορροφάται τόσο γρήγορα και εύκολα από το δέρμα που δεν χρειάζεται να κάθεσαι έτσι, ακίνητη, σαν το άγαλμα πολλές ώρες για να απορροφηθεί, για να μην λαδώσεις το αγαπημένο σου φόρεμα ή κάποιο έπιπλο μέσα στο σπίτι. Πάω λίγο να μυρίσουμε και το Coco Aradian, διότι δεν το έχω μυρίσει. Το έχω καημό από πέρσι. Παιδιά, είναι αυτά τα προϊόντα με το σπρέι, μου αρέσουν πάρα πολύ διότι τώρα είναι το καλοκαίρι που έξω τώρα έχει 35 βαθμούς σήμερα. Είναι φοβερό να το απλώνεις. Δεν φαντάζεστε. Λοιπόν, αυτά. Τώρα έχει μέσα και το
το Petroleum Jelly, το κλασικό, το οποίο μιας και το αναφέραμε, ας βάλω λίγο στα χιλάκια. Τι ωραία, μου αρέσει πάρα πολύ να βάζω Petroleum Jelly στα χείλη μου, διότι τα ενυδατώνει και τα μαλακώνει πάρα πολύ. Αχ, και ξέχασα να σας πω ότι διάβασα στο ίντερνετ επίσης ότι και τα 4 σπρέι αυτά περιέχουν μέσα μικροσταγονίδια από την κλασική, την Petroleum Jelly, για καλύτερα αποτελέσματα, καλύτερη ενυδάτωση και επούλωση του δέρματος. Λοιπόν, αυτά, δεν έχω να σας πω κάτι άλλο. Αν έχετε κάποιες απορίες, ρωτήστε με από κάτω, ή αν θέλετε μπορείτε να πάτε και στο βίντεο με τα αγαπημένα του Ιουλίου να ρίξετε μια ματιά, που εκεί λέω πολλά πράγματα για τις Vaseline με την aloe. Το λατρεύω, οτιδήποτε προϊόν έχει aloe vera, εγώ δεν ξέρω τι παθαίνω. Παθαίνω μια αγάπη και μια κρίση, ειδικά όταν πρόκειται για το σώμα. Λοιπόν, αυτά. Τώρα πάω να κάνω ένα ντουζάκι, να βάλω το Coco Radiant, όπως και δίποτε θα βάλω το Coco Radiant, και θα πάω κινηματογράφο και θα σας πάρω και μαζί. Να με πάλι μετά από την ταινία. Πήγα και είδα το The Nice Guys, ήταν μια κομμωδία πάρα πολύ ωραία. Η αλήθεια είναι ότι γέλασα πολύ και εγώ δεν γελάω πολύ εύκολα με έργα. Αλλά ήταν πολύ ωραία, οπότε σας την προτείνω. Μου θέλετε να πάτε να τη δείτε. Τώρα πηγαίνω προς το σπίτι. Η αλήθεια είναι ότι είμαι πάρα πολύ κουρασμένη, γιατί είμαι όλη μέρα στους δρόμους, όπως είδατε. Και πάω για να είναι κατευθείαν. Λοιπόν, ελπίζω να το διασκεδάσατε το vlog και να σας άρεσε. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Μέχρι τότε να περνάτε καλά και να θυμάστε πως η ομορφιά βρίσκεται παντού. Φιλάκια πολλά. Γεια σας!